Τιμόθεο είχαν οι αντάρτες γραφείο έτσι και τον παίρνει η Μάρθα, τον βγάζει έξω, πάει στη Ζερσάνη. Τώρα τι έγινε από εκεί, δεν ξέρω. Ήμασταν 10 παιδιά, βλέπαν τους Γερμανοί και ακόμα πέρα. Και ο Χίτλερ είχε μια εντολή, το SS, το SS είχε δώσει κεφαλή αυτό, πιστόλια, σηκώνονταν όρθιοι στα μάξι. Όρθιοι, όταν μπαίναν στη πόλη, σε χωριό όρθιοι. 3, 2, 1 και ο οδηγός. Και ήμασταν εκεί στο Γεωργιάδη, από εκεί 10 παιδιά. Ο Αντώνης, ο Γιώργος εδώ, ο Χρήστος, ο Λίκας. Μιλάνε με ένα Νίκολα, άντε σταμάτα αυτούς λέει, που αυτοί ήταν όρθιοι, ήταν αυτά έτσι. Σταμάτα, εδώ να είσαι. Τι ήμανε, και δεν έπαθα τίποτα, καμιά. Μόλις φτάνουμε εκεί στο Μπουζούκι, ακριβώς στην Κανέλα, είχε δρόμο προς τα κάτω, ήμασταν 10 παιδιά φίλοι έτσι, που κάναμε ο Αντώνης, ο Ανέσης, πέθανε. Σταμάτα αυτό λέει, εδώ από τον πύλα που βάλεις. Μόλις φτάνω κοντά, λέω καμαράτη, κύριε Άγια Κόχτη, η φραπ, φινάρι, σταματάει, wie viel δραχμές, λέω. Λέω, επειδή ήταν έτσι, λέω, του δώσω 2 αυγά παραπάνω. Λέω, wie Άγια, λέω, 1 μάρκ. 12, δεν το είπα καλά, τσιβά είναι 2. Και νόμιζα ότι 2 αυγά 1 μάρκο. Μόλις είδα, έπακρα λάθος, βάζει το χέρι να βγάλει το πιστόλι, εδώ, μόλις κάνει έτσι, κατάλαβα, εγώ αφήνω το καλάθι, λέω, καμαράτη, λέω, τσένε Άγια, τσιβάει 1 μάρκ, λέω. Κούρσε το κεφάλι, αλλά οι άλλοι κόψαν από εκεί το μπουζούκι, κάτω φύγανε, πάει τους σκότωσαν για μένα. Και όταν με είδαν, βγήκαν από εδώ, μη βλέπουν, αλλά γλύψεις πάνω. Τέλος πάντων. Το 1944, τον Οκτώβριο μήνα, φεύγουν οι Γερμανοί. Χάσανε τον πόλεμο και στο κρούσαν. Και στο δομή, εγώ γύριζα τα χωριά, έγινα ψιλικεζής μετά και λοιπά αυτά. Και 2 Ιγγλέζικα κατεδουκτικά τους κυνηγούσαν. Με τα μητράλια, όχι με βόμβες. Χτυπούσαν κανένα 2, χτυπήσαν 2 εδώ στο τζαμί πιο κάτω, 2 Γερμανοί, αλλά είχαν συμβασμό οι Γερμανοί, τα πτώματα τα θάβαν. Δεν πάνε να ρίχναν βόμβες ή εκείνα τα θάβαν τα πτώματα. Ενώ οι άλλοι τα παρατούσαν, οι Εγγλέζοι, Αυστραλοί σκοτώθηκε και τον απαρατούσαν. Και τα έβαλαν στο τζαμί μέσα, όχι στον δρόμο, στο πηγάδι είχαν τις αεροπόρτ, μέσα έτσι. Εγώ σου είπα, μεγάλη μαφία είμαι. Είδα που τα έβαζαν. Κοιτούσα έτσι, μνήμη πουλί, όλα απουράνε. Τώρα με δικηγόρο που έχω σαν αγγελείς, απουράνε. Εμείς δεν θυμόμαστε, λέει, από χτες εσύ θυμάσαι 70 χρόνια, 80. Τέλος πάντων, εδώ τώρα. Το 1974 ήρθαν οι Γερμανοί που πάνε με διαρμηνέα να πάρουν τα πτώματα από εδώ, από το τζαμί και τους αεροπόρους. Οι αεροπόροι ήταν στον δρόμο και τους πήραν. Δεν μπορούσαν να βρουν τα άλλα. Είχαν τον Γιανγκούλα εδώ, τον Κώστα. Έσκαπε και δεν μπορούσαν, δεν ξέρω. Εγώ ήρθα από την Αθήνα με τα μάξι, ξεφόρταν και πάει ένα συνένος να κατεβάσω πράγματα, τους βλέπω. Του Γιανγκούλα που είχε του αυτό και οι 2 Γερμανοί και η Γερμηνέας. Σταμάτησα τα μάξι, κατεβαίνω κάτω, λέω τι ψάχνει, λέει τα άτομα, τα 2 αυτά λέει. Λέω δεν είναι αυτό, λέω, πού είναι λέει. Και κάνω εγώ έτσι προσανατολίστηκαμε το τζαμί και τους είπα εδώ είναι λέω.
και βάζουν το Γιανγκούλα, τον Ισκαφέ και τραβάει και τους βρήκε. Έβγαλε τα πόδια, μόλις έβγαλε το πόδι σταμάτησε για να μην τους διαλύσει, σκάψαν και τα βγάλαν τα πτώματα. Χαρά η Γερμανία, ο διαρμηνέας, μου λέει, πού τα ξέρεις, μου λέει, αρτούσαν. Λόγω πολλούς αυγά σου στρατώ εδώ σε εσάς. Βγάζει 0,2 μάρκα ένας ο Γερμανός. Μετά πέρα εγώ λέω ευχαριστώ. Κάνω με φωνάζει ο άλλος γελαστός που είπα που έδωνα αυγά και με δίνει και αυτός άλλα δυο. Ήταν και έτσι. Τώρα, του 40, του 41, του 42 ακόμα δεν είχε τα Αντάρτικο φουντώσει, δεν είχε βγει. Με σταματάνε εκεί στο σινεμά απόξω που ήταν το Βάρκ τότε, οι Γερμανοί. Μη λένε 1000 αυγά με έκαναν. Μη ήξεραν από άλλες φορές που πουλούσαν. Μη λένε 1000 αυγά λέει, να βρεις την Πέμπτη. Κουζάνι, θα πάμε Κουζάνι και την Πέμπτη θα γυρίσουμε λέει. Να μάθεις 1000 αυγά. Λέω εντάξει. Που κάτι έδειξε το σπίτι εγώ. Από εκεί είχε μια κλιματαριά εδώ, τέλος πάντων. Κατάλαβα. Έρχομαι εδώ, λέω το γέρο. Έχω καλά φόβο πάμε. Λέω γέρο, λέω, να μάσουμε 1000 αυγά την Πέμπτη θα έρθουν, λέω με αυτή. Πρέπει πότε θα μάθεις 1000 αυγά ρε. Μας σκοτώσουν τα σκύλια. Άρα φοβάσαι λέω. Θα πάμε στα χωριά να μάσουμε. Να πηγαίνεις εσύ και εγώ λέω το. Πάμε στα Τουσίβια, εδώ στη Φανόγουζου, λέω ο γέρος πουντιακά, πόντιος, φέρτε αυγάλα γιατί ο γιος μου είπε στη Γερμανία να μάθει 1000. Φέρτε ό,τι έχει, φουκαράς φοβόταν ο γέρος. Τα μαζέψαμε, τα φέραμε εδώ 1000. Ήρθαν την Πέμπτη, εδώ από έξω. Δεν ήθελε να κατηγορήσεις ότι δεν είναι καλό. Και με πλέρνωναν εμένα, με έδωναν τα μάσκα ο ξωματικός και ένα ήταν κουμένο λίγο εδώ, 2 μάρκα ήταν αυτό, ήταν κουμένο λίγο και όπως μετά τον κάνω βάζει, λέω, καμαρά την έχεις γκούτου, λέω. Παπ, νευριασμένος με δίνει μια του χέρι και νευριάσκει. Μου λέει καλό. Λέω, ναι, θα πάω να μάσου, λέω, είπε του Μπλιζνίκου, δεν θα του πάρουμε. Ξαναμίχθη, λέω, ο γέρος φουκαράς φοβόταν, κάνω το αντίπλο. Έβραμε, λέει, άσπηλε. Τέλος πάντων, του πήραν. Με πλήρωσαν, φύγαν. Βγαίνω εγώ έξω, εδώ στο Τσακυρίδη, στη Μητρόπολη που πάει ο δρόμος, γιατί μιλούν να πήγαιναν αμάξια, οι Γερμανοί από εδώ, ήταν τροχονόμος. Είχε ένα ξύλο, ένα στρόγγυλο έτσι ήταν και έκανε σήματα, ας πούμε. Μη ήξερα εμένα που πουλούσα, έπαιρνα αυγά, πάω και του λέω, καμαρά του λέω, γκουτ. Πήρε αυγά, λέω γκουτ, αυτό του Μάρκο, γκουτ. Λέω, εδώ άλλαξε του λέω. Όχι, μη κανένα. Σε κάνα 2 μέρες περνάνε 5 αμάξια. 44 τον Οκτώβριο μήνα πήγαν από εδώ οι Γερμανοί. Μπορείτε να μας πείτε κάποια γεγονότα για την έξοδο των Γερμανών. Ποιο? Μπορείτε να μας πείτε κάποια γεγονότα για την έξοδο των Γερμανών. Πώς φύγανε από την Ελασσόνα. Ναι, εδώ. Έρχονταν από κάτω. Όταν τελείωσε ο πόλεμος, πώς φύγανε. Όταν τελείωσε ο πόλεμος, πώς κάνανε την Ακόμα αποχώρηση. είχαν του Βερολίνου, αυτά ήταν τα στρατεύματα από έξω. Ρώσοι, Αμερικάνοι, Εγγλέζοι, δεν είχε τελειώσει. Αλλά έκαναν πιστοχώρηση η Γερμανία. Από εδώ φύγαν τον Οκτώβριο μήνα, τις 15 Οκτωβρίου 1944. Φύγαν από εδώ, χαρά εμείς εδώ τώρα σε μέση. Τώρα τι έγινε που θα πάνε, δεν ξέρω.
οι Γερμανοί ήταν πολύ τολμηροί, όπως έμαθα εγώ ρωτούσα, για να μπουν μέσα οι σύμμαχοι στο Βερολίνο, στη Γερμανία δηλαδή, 5.000 καταδοκτικά αεροπλάνα τα είχε για να φυλάνε το Βερολίνο εκεί. Και φοβόταν. Και έκαναν οι σύμμαχοι, αρωτώντας, είδες, κάνεις εντάξει, αρωτώντας, λέει ο Ρώσος, 3.000 ο Ρώσος αεροπλάνα, βουβαριστικά, 3.000 ο Αμερικάνος, 3 ο Άγγλος. Και συνοήθηκαν οι 3 οι σύμμαχοι να πάει ένας μήνος πρώτα να βουβαρδίσει, να σηκωθούν οι Γερμανοί να κυνηγάνε εκείνους και να πάει το άλλο και έτσι κατέστρεψαν το Βερολίνο παραδόση. Βγήκε ο Χίτλερ από το καταφύγιο τότε, όπως μάθαμε εμείς, εγώ αρωτώντας σου είπα, βγήκε έξω αυτοκτόνησε και έδωσε εντολή να τον κάψουν. Τόσο. Έχετε κάτι άλλο να μας διηγηθείτε? Δεν άκουσα. Έχετε κάτι άλλο να πείτε? Οι άλλοι αφού φύγαν τελείωσε. Μετά ήρθε Αντάρτικο. Αντάρτικο στο Κουκουέ. Δεν χρειάζεται. Τώρα τι έκανα εγώ από εκεί και εδώ, χρειάζεται και αυτά. Όχι. Εσείς για τη Γερμανία θέλετε. Έχετε να μας πείτε τίποτα άλλο για τη Γερμανία αυτά δεν είναι άλλα. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ που μας τα διηγηθήκατε όλα αυτά. Εντάξει. Εντάξει.